περιπτώσεις που έχουμε πλύνει με τα χέρια ή με το πλυντήριο και πόσες φορές την έχουμε φορέσει. Επίσης, μπορούμε να δούμε την πληροφορία του ρούχου, δηλαδή πότε το αγοράσαμε, από πού είναι, από τι υλικό είναι και πολλά άλλα. Βασικός στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε μια σχέση του ανθρώπου με τα ρούχα. Δηλαδή, κρατώντας την ιστορία του ρούχου, ο άνθρωπος δεν το αποχωρίζεται τόσο εύκολα, ειδικά όταν ξέρει ότι έχει ζήσει με αυτό διάφορες ιδιαίτερες περιστάσεις και το έχει φορέσει αρκετές φορές. Καταγράφοντας τις ημερομηνίες πλυσίματος στο πλυντήριο ή στο χέρι, ευαισθητοποιούμε τον κόσμο να πλένει λιγότερες φορές το ρούχο και με λιγότερο ενεργοβόρους τρόπους. Τώρα θα σας δείξουμε πώς προσθέτουμε ένα καινούριο ρούχο στην εφαρμογή που φτιάξαμε. Βάζουμε ένα καινούριο ρούχο και επιλέγουμε τον τύπο του. Έχουμε μια μεγάλη ποικιλία, εμείς θα επιλέξουμε το t-shirt. Μπορούμε να προσθέσουμε την ημερομηνία την οποία αγοράσαμε και το υλικό με το οποίο είναι φτιαγμένο, καθώς επίσης και τη χώρα στην οποία παρασκευάστηκε. Μπορούμε επίσης να προσθέσουμε και μια περιγραφή. Αυτό είναι το μπλουζάκι που φτιάξαμε. Καθώς επίσης θα βγάλουμε και μια φωτογραφία. Στη συνέχεια φτιάχνουμε ένα QR code το οποίο αποθηκεύουμε και μπορούμε να εκτυπώσουμε μια ετικέτα. Επίσης, μπορούμε να πάμε μέσα στο ρούχο και να κάνουμε μερικές αλλαγές. Για παράδειγμα, εγώ έχω βάλει λάθος χώρα και μπορώ να την αλλάξω. Για παράδειγμα, την έχω πάρει από την Κίνα. Ωραία, και το αποθηκεύουμε. Έτσι εδώ πέρα είναι οι αλλαγές. Τώρα θα σας δείξω πώς δηλώνουμε στην εφαρμογή ότι φοράμε ένα από τα ρούχα μας. Εδώ πέρα στην αρχική σελίδα πατάμε My Clothes και πηγαίνουμε στο ρούχο. Πατάμε New Wear, βάζουμε εδώ πέρα την ημερομηνία που τη φορέσαμε, εγώ θα βάλω τη σημερινή ημερομηνία. Εδώ πέρα είναι η φωτογραφία του ρούχου. Βάζουμε τη φωτογραφία και το αποθηκεύουμε. Και όπως βλέπετε έχει εδώ πέρα δείχνει ότι το έχουμε φορέσει μία φορά. Ας δούμε και το Wear History. Σας λέει πότε έχετε φορέσει το ρούχο. Συγκεκριμένα εδώ πέρα αναφέρει ότι το έχουμε φορέσει μόνο μία φορά, όπως σας έδειξα και πιο πριν. Τώρα θα προσθέσουμε ένα νέο πλύσιμο στη ζακέτα μας. Πηγαίνουμε στο κουμπί New Wash και προσθέτουμε Wash in Laundry Machine, που σημαίνει ότι θα το πλύνουμε στο πλυντήριο. Προσθέτουμε την ημερομηνία πλυσίματος και το κάνουμε save. Εδώ μας ρωτάει εάν είμαστε σίγουροι ότι θέλουμε να το πλύνουμε στο πλυντήριο. Γιατί είναι πιο οικολογικό εάν το πλύνουμε στο χέρι. Έτσι, αν επιλέξουμε No, I will hand wash it, θα είναι οικολογικότερο προς το περιβάλλον. Wash by hand. Εδώ παρατηρούμε ότι μας εμφανίζει ότι το έχουμε πλύνει ήδη μια φορά στο χέρι. Πατώντας το εικονίδιο My Clothes και Scan QR Label, μπορούμε πολύ εύκολα να σκανάρουμε το QR code και να διαλέξουμε το ρούχο χωρίς να το ψάξουμε από την κατερότητα. Έχουμε φορέσει τα ρούχα μας στα Life for Wear Packs. Με αυτά μπορούμε να δούμε τη θερμοκρασία περιβάλλοντος.
Επίσης μπορούμε να ακούσουμε τη μουσική. Εγώ έχω δύο μουσικές. Επίσης, αν καθούμε, έχουμε και την ξύδα. West is on Dixie. Όταν κάνουμε τη γυμναστική, μπορούμε να δούμε πόσα βήματα έχουμε κάνει. Επίσης, εάν χρειαστούμε βοήθεια, μπορούμε να στείλουμε SOS. Αμάν κορίτσια, μια ποινή έκανα. Τα Life for Wear Pads βγαίνουν πολύ εύκολα για να μπορούμε να πλύνουμε τα ρούχα μας. Αυτές είναι οι βάσεις για τα ρούχα μας. Αποτελούνται από 2 κύκλους και ένα τετράγωνο. Κάθε βάση έχει το λογότυπο της εταιρείας μας, ένα special σχέδιο και θήκες για το micro:bit και την μπαταρία. Αυτές οι τρύπες έχουν δημιουργηθεί για να ραστούν αργότερα από τους ράφτες μας. Γεια σας, είμαι ο Γιώργος. Για να εκτυπώσουμε αυτές τις βάσεις χρησιμοποιήσαμε εύκαμπτο υλικό, TPU και τις εκτυπώσαμε σε ένα από τους εκτυπωτές του εργαστηρίου μας. Γεια σας, είμαι ο Ιάσονας και για να εκτυπώσουμε αυτή τη θήκη για micro:bit που αποτελείται από 2 μέρη, το κάτω μέρος και το καπάκι, χρησιμοποιήσαμε υλικό PLA και το εκτυπώσαμε σε έναν 3D εκτυπωτή του εργαστηρίου μας. Γεια σας, είμαι ο Ευτύχης. Κάθε φορά πριν εκτυπώσουμε, χρειάζεται να κάνουμε προθέρμανση. Πρέπει η μύτη να φτάσει στους 200 βαθμούς και το εδώ να φτάσει στους 60. Τώρα που ο εκτυπωτής έχει θερμανθεί, πάμε για εκτύπωση. Το πρώτο μας βήμα ήταν να συγκεντρώσουμε παλιά μας ρούχα και μέσα της δουλειάς μας να τους δώσουμε μια νέα χρήση, μια νέα ζωή. Το βασικό μας υλικό ήταν το βέλκρο ενός χρυσφράτς που αποτελείται από 2 πλευρές. Επίσης χρησιμοποιήσαμε κλωστές, αγώγινες κλωστές, ψαλίδια, βελόνες και δαχτυλίδες για να μην κοιτηθούν. Στην αρχή ράψαμε το μαλακό κομμάτι του βέλκρου πάνω στο ρούχο με απλή κλωστή και βελόνα. Ύστερα κολλήσαμε το σκληρό κομμάτι του βέλκρο στην ειδική θήκη με το 3D εκτυπωτή. Μετά κολλήσαμε το micro:bit και την μπαταρία. Όπως βλέπετε, έχουμε μια μεγάλη ποικιλία ρούχων με διάφορες μπαταρίες, Χρώματα, σχήματα και σχέδια. Επίσης, πάνω στις θήκες έχουμε το λογότυπο Life for Wear. Γεια σας, εμένα Χριστιανό, εδώ ο Χρήστος και η Ράσινας. Εμείς δώσαμε ρεύμα στο micro:bit. Κολλήσαμε το σύρκι της μπαταρίας με το σύρκι του micro:bit και τη γύρωση της μπαταρίας με τη γύρωση του micro:bit.
Τα υλικά που χρησιμοποιήσαμε είναι τα καλώδια, το καλάρι, η κόλλα και για να τα κολλήσουμε όλα αυτά το κολλητήρι. Προγραμματίσαμε το Microbit μέσω της πλατφόρμας MakeCode.